Πώς περάσετε κύριε Θάνο? Πολύ ωραία περάσαμε. Ναι. Βγήκαμε, περπατήσαμε νύχτα. Είχε suspense πάνω στα χέρια. Λοιπόν, με τα καφεδάκια μας με όλα. Φόλας εδώ ο κύριος Φόλας. Γιάννη φίλοι μου, μια κουβέντα καταπληκτικά. Αλλά ήταν λίγο. Λίγο. Κι άλλο. Για το βράδυ πώς Κύριε Βρεγκλή, πώς περάσετε το βράδυ? Με την παρέα που ήμουν πάρα πολύ όμορφα. Ποια παρέα, μόνος κάθομαι στον μπαρ. Τα ήμουνα με το κορίτσι. Κύριε Βρεγκλή, Εμείς ήρθαμε για σκι μόνο, για σκι τίποτα άλλο. ούτε Δεν σε ρώτησα να ήρθες Όχι, όχι, τίποτα. Είπα μόνο αυτό, έτσι απλά περάσαμε ωραία. Θα σας ξαναεπισκεφθούμε. Μητράκη, Ήταν όλα τέλεια και το σπα και την πισίνα και το σκι. λίγο σάουνα, Αυτό που με χάλασε είναι που δεν πήγαμε σήμερα για σκι. Και θα το κάνω παρατήρηση αυτόν που είπε να μην πάμε για σκι. τι ώρα να πηγαίνουμε για σκι? Θα ξυπνήσει με τα χαράματα. Κύριε Κωστόπουλε, πώς περάσετε στο μπαρ? Πάρα πολύ καλά. Αν έτρωγα και πρωινό σήμερα θα ήταν πολύ καλύτερα. Αλλά μην βγάλουμε τις σοκολάτες. Κύριε Αλέξανδρε, στον Μπάσκο πώς περάσετε? Πάρα πολύ ωραία, Ιωάννη. Η παρέα σας ήταν εξαιρετική. Λέων, Καλά. σκέτο. Η κορίτσι μιλάει στο τηλέφωνο. Βαγγέλη, πώς περάσετε τον Μπάσκο? Γιάννη φίλε, τα περάσαμε πολύ καλά, ήταν όλα τέλεια. Όλα. Όλα, μα όλα. Σχεδόν. Όλα τέλεια. Μαρούδας, Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Απίστευτη καφρίλα. θα ξαναρχόσουν. Με χίλια. Εσύ Γιάννη. Μετά εγώ. Στο τέλος. Κύριε, πώς θα περάσετε τον Μπάσκο? Ωραία. Σκέτο. Θέλουμε κι άλλα. Δεν υπάρχουν άλλα. Κάνε μας μια δήλωση. Πάντα κόρνα το δούσα κύριε. Του μπρατσέδα νινίτρα. Super League Τζιμπρίλ. Φανταστικά, μαγικά. Τζιμπρίλ. Θέλω να πω. Τζιμπρίλ. Σισέ. Χθες Για τα πώς περάσετε τον μαχανέ. Μπάσκο? Τέλεια, τέλεια. Απλά τέλεια. Προτιμήσουμε και το χρόνο. Ζόρτζ, Γιος Γιδάκη. πώς θα πέρασε τον Μπάσκο? Καλά φιλετάκης. Κατά δύναμη. Πώς θα περάσει τον Μπάσκο? Ωραία, ωραία. Μια φορά ποτέ δεν είναι αρκετή. Θα ξανάρθουμε. Καλησπέρα σας. Πώς θα πέρασε τον Μπάσκο? Για κάτι hands free Samsung. Κύριε Αριστίδη, πώς θα περάσει τον Μπάσκο? Ωραία, πολύ ωραία. Μόνο αυτό? Πάνω? Από πού είσαι το πιο κανάλι? TV5. TV5. Το βλέπω κάθε μέρα. Τα περάσαμε γαμιστερά. Γαμιστερά κατά είναι και κατά πράξη. Όχι, εντάξει. Βγάλουμε τα μάτια. Στινά, πώς θα περάσετε? Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ Σας ωραία. άρεσε? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Εσείς? Ναι, ναι, και εμείς, και εμείς. Είπαμε ότι τα πέρασε φανταστικά, αλλά δεν θα ξαναέρθει μαζί μου, οπότε θα τις στέλνω με εσάς. Γιατί? Γιατί μου σπάει τα νεύρα για το πρωινό, το μεσημεριανό και το βραδινό. Για όλα τα φαγητά. Να βγάζεις τη φόρα. Χιλία, πώς θα περάσετε τον Μπάσκο? Υπέροχα. Μόνο υπέροχα και φανταστικά. Πρόεδρε, Πιστεύω ότι όλα ήταν τέλεια. Ήταν μια πολύ καλή διοργάνωση από μέρους του ΟΠΟ. θα ξαναρχόσετε με εμάς τα ρημάλια? Σίγουρα. Μα για σας γίνεται ό,τι γίνεται. Εσείς πώς θα περάσετε? Ωραία. Έλα εδώ. Αποστολή, πώς θα πέρασε τον Μπάσκο? Φίλε, πολύ καλά. Χάσαμε την καλύτερη μέρα μου φαίνεται για σκι σήμερα φεύγουμε. Ναι, Με ηλιοφάνεια. Τσίπησε το κουφανάκι. Για το πουλάκι. Πιστεύω ότι το κουφανάκι είναι όλα τα λεφτά. Αν και ήταν λίγο ακριβό. Χθες το βράδυ το ψώνισες? Κάτω 35 λέβα ρε. Χθες το βράδυ ήταν μια καλή βραδιά, μπορώ να πω. Ναι, Μια καλή εντυπωσιακή. βραδιά. Γεμάτη. Εντάξει. Σπύρο, Θα μπορούσε να είναι καλύτερα. Θα μπορούσε να ήταν πολύ καλύτερα. hands free Samsung. Πώς θα περάσει τον Μπάσκο? Πάρα πολύ ωραία. Νωρίς φύγαμε, τα λέω εγώ. Λάμπρος.
Α, εντάξει, εγώ δεν λυπάμαι που φεύγουμε σήμερα. Σήμερα θα έχει πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο, δεν θα μπορείς να τσουλήσεις εκεί πέρα. Χθες χιόνιζε το βράδυ. Χθες χιόνιζε το βράδυ. Χιόνιζε το πρωί σήμερα. Δεν μπορώ, κάνει τέτοιο, δεν μπορώ στην κάμερα. Μια χαρά, καλύτερα περάσαμε. Καλύτερα στον πάγο χθες. Εδώ είναι το πανιό μας. Καλά ήταν. Ας που έχει και αντάρα πάνω τώρα θα έχει. Ξεσκιστήκαμε στο σκρόβο. Φάγαμε, μασάζ, Άσε που η μπαταρία έχει τίποτα. Κύριε Γιώργο, πώς θα περάσετε τον Μπάρσκο? Πολύ ωραία. Σας άρεσε εκεί, ποιοτικές λιχουδιές που είχε το... Δεν γευτήκαμε. Μα αφού ήταν την κυρία Τα συνοδεύησε. Ρο, εσείς πώς θα περάσετε? Πολύ ωραία. Μόνο αυτό? Θα ξαναρχόσασταν? Φαΐ, θέλω να σκάσω. Εσείς πώς θα περάσετε? Σάρμις και το ψάψει. Όχι, δεν θέλω. Τι γίνεται? Πείτε κάτι. Ήταν πολύ ωραία. Ναι. Ήταν εκπληκτικά. Με τον ΟΠΟΠ έχουμε 2 ώρα τον κόσμο. Σήμερα στην Αρμή. Πώς θα περάσετε κύριε στον Μπάσκο? Βάρος, δεν χόρτασε. Όχι ακόμα. Σε λιγάκι. Καλά περάσαμε. Εσείς? Από όλα έχεις. Φωτογράφος? Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Να δώσω μπράβο στον ΟΠΟΠ. Και εδώ στα μέλη. Όπα. Για πες. Έχω πάρει δήλωση από όλο το λεωφορείο, ξέρεις. Τι έχουν πει? Τα καλύτερα. Τα καλύτερα. Θα μας ξαναπροτιμήσετε? Άνετα. Μπουμπούκ. Μπουμπούκ. Τζουβάρας, δεν χόρτες ακόμα. Κύριε Μπρεκλή, πώς θα περάσετε στον Μπάσκο? Με έχετε καλύψει όλοι. Όλε. Κύριε. Ό,τι είπαν οι προηγούμενοι. Ό,τι είπαν οι προηγούμενοι. Δικός. Πώς θα παίρνεις στον Μπάσκο? Ας να κοιτάει μπροστά τώρα. Εγώ... Κάναμε σάουνες, κάναμε... Κάνατε? Σεξ. Μόνο σεξ? Μόνο σάουνες. Σάουνες και χαμάμ, τίποτα. Μόνο χαλάρωμα. Ο οδηγός? Και τον Νίκο. Μόνο χαλάρωμα, τίποτα. Αυτός έκανε και μασάζ. Όλο relax ήταν ο Νίκος. Όλο relax. Ταλαιπωρία βέβαια ήταν. Τυχαίο. Relax δεν μου αρέσει. Πάψε βράκι. Άρα πάμε για την πόρτα τώρα. Άρα πάμε για την πόρτα τώρα. Εντάξει, ωραία, ναι. Μπορεί να μου αφήσει εκεί. Γιάννη, σε σε τράβηξε κανένας. Τώρα τραβήξω εγώ τον εαυτό. Γιάννη, πώς θα πέρασε τον Μπάσκο? Σούπερ μάρκετ μπαλάς. Όλα κάνουν πρωτοϊκό, ρε. Άμα γαμούσαμε κιόλας θα ήταν ακόμα καλύτερα.